Νίκες, παγκόσμιοι πρωταθλητές και παλέμαχοι ποδοσφαιριστές επισκέφτηκαν τη Σιβητανίδιο και μίλησαν για διαχρονικές αξίες όπως ο Ολυμπισμός και το εφαγωνίζεστε. Πολύ μεγάλη επιτυχία σημείωσε η αθλητική εκπαιδευτική εκδήλωση της Σιβητανιδίου με τη συμμετοχή καταξιωμένων αθλητών, ολυμπιονικών και παγκόσμιων πρωταθλητών. Οι αθλητές που έχουν επιτύχει κάποια σημαντικά πράγματα στη ζωή τους έχουν να περάσουν την εμπειρία τους και να δώσουν ένα στίγμα σε αυτά τα παιδιά. Η εξέλιξη προβλέπεται πολύ μεγάλη στα τεχνικά επαγγέλματα. Είχαν τρελό ενδιαφέρον για τα αγωνίσματα και πολλές απορίες. Εκατοντάδες μαθητές της Σιβητανιδίου Σχολής παρακολούθησαν με ιδιαίτερο ενδιαφέρον το εκπαιδευτικό πρόγραμμα της Εθνικής Ολυμπιακής Ακαδημίας της Ελλάδος. Ακούσαμε πάρα πολύ ωραίες ερωτήσεις από όλους τους μαθητές και επειδή δεν μας έφτασε ο χρόνος, υποσχόμαστε να ξανάρθουμε όσο το δυνατόν συντομότερα. Θεωρώ ότι η τεχνική επαγγελματική εκπαίδευση έχει πολύ μέλλον. Εμείς από την πλευρά μας στηρίζουμε αυτή την προσπάθεια, είμαστε δίπλα τους. Σε λίγους μήνες θα πραγματοποιηθεί στη Σιβητανίδιο και το αγωνιστικό σκέλος του εφαγωνίζεστε.